Τσουρέκι τόστ με κασέρι. Σερβίρει 2 άτομα. Αν σας έχει περισσέψει πασχαλινό τσουρέκι, το οποίο έχει μπαγιατέψει, αυτή είναι μια εύκολη λύση για να μην το πετάξετε και να έχετε ένα εξαιρετικά νόστιμο συνδυασμό για σνακ ή μεσημεριανό γεύμα. Κατάλληλο για χορτοφάγους. Υλικά. 8 φέτες τσουρέκι μπαγιάτικο. Βουτυρό για να απλώσετε στις φέτες του τσουρεκιού. 4 φέτες κασέρι πάχους μισό εκατοστό, εναλλακτικά, λευκό ήπιο τσένταρ ή γραβιέρα. Μέθοδος. Ετοιμάστε τα τσουρέκια τόστ. Κόψτε το τσουρέκι σε 8 ίσες φέτες πάχους ενός εκατοστού. Τοποθετήστε τις σε ένα ξύλο κοπής. Απλώστε λίγο βούτυρο σε 4 από τις φέτες. Τώρα τοποθετήστε τις 4 φέτες από κασέρι πάνω από τις βουτυρωμένες φέτες από τσουρέκι. Καλύψτε τα τοστ τοποθετώντας τις άλλες 4 φέτες από πάνω τους. Πριν τα βάλετε στην τοστιέρα, απλώστε λίγο βούτυρο πάνω από κάθε τοστ. Αυτό θα τα κάνει πιο τραγανά και θα τους δώσει ένα ωραίο χρυσαφή χρώμα μόλις ψηθούν. Τώρα είναι έτοιμα να τοσταριστούν. Τοστάρισμα. Τοποθετήστε 2 από τα τοστ στην ήδη ζεσταμένη τοστιέρα κάθετα και ψήστε τα για περίπου 1 λεπτό ή μέχρι να χρυσήσουν, εξαρτάται από το πόσο ισχυρή είναι η τοστιέρα σας. Μετά από 1 λεπτό, περιστρέψτε τα οριζόντια ώστε να γίνουν τετραγωνάκια σαν σχέδιο. Αφήστε τα για 30 δευτερόλεπτα έως 1 λεπτό. Αφαιρέστε τα από την τοστιέρα και σερβίρετε τα. Στη συνέχεια τοποθετήστε τα άλλα 2 τοστ στην τοστιέρα και επαναλάβετε τη διαδικασία. Εδώ είναι όλα έτοιμα και πολύ πολύ τραγανά. Πρόταση σερβιρίσματος. Σερβίρε τέτα για μεσημεριανό γεύμα με ένα πασχαλινό αυγό κομμένο στη μέση, μισό αβοκάντο και ντοματίνια, πασπαλισμένα με ελαιόλαδο, λίγο ξύδι, αλάτι, πιπέρι και ψιλοκομμένο άνηθο. Ρίξτε μια ματιά πόσο όμορφα έχει λιώσει το κασέρι μέσα στο τόστ. Πρέπει να πω ότι αυτός ο συνδυασμός είναι απλά λαχταριστός. Η γλυκύτητα και οι μυρωδιές του υπέροχου τσουρεκιού συνδυάζονται πολύ όμορφα με τη λεπτή αλμύρα του κασεριού. Μια ξέχαστη εμπειρία. Τόσο πολύ που τον επόμενο χρόνο όταν ετοιμάσω τα τσουρέκια μου θα φυλάξω μερικά σκόπιμα για να φτιάξω αυτό το τόστ. Απολαύστε! Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου Greek Cooking Made Easy. Μπορείτε να βρείτε τη συνταγή αυτή γραπτή και στην ιστοσελίδα μου. Το link της είναι στην περιγραφή του βίντεο. Κάντε like στη σελίδα μου στο Facebook ή ακολουθήστε με στο Pinterest και το Instagram.